Και έτσι αυτός μπήκε μέσα και εγώ την έβγαλα λάδι. Ναι, αλλά πρέπει να καταλάβεις ότι δεν θα είσαι πάντα τόσο τυχερός. Εδώ πέρα λέει ότι βρήκανε το πτώμα ενός παιδιού μέσα στα θεμέλια της οικοδομής που δούλευε πριν 12 χρόνια. Wendy, αν πόνεσαι πολύ, μωρό μου, πρέπει να ηρεμήσεις λίγο και να απολαύσεις τη ζωή σου. Πώς θα απολαύσω τη ζωή μου έχοντας κάθε μέρα τη σκέψη ότι μπορεί να σε πιάσουν και να σε κλείσουν ισόβια για φώνα, για κλοπή, για κάτι παρόμοιο. Σε τρώει ο κόλλος να σε πάρει ο διάολος πληνιάτικα, έτσι δεν είναι? Μιαου. Υπόψη είναι ότι ο Δήμαρχος κάνει μήνυση χθες για τη σκαλωσιά που πέσε πάνω στη γυναίκα του. Α, ναι. Μούξινος, τι είναι? Είστε σίγουρος ότι ο Δήμαρχος μας πλήρωσε να χτίσουμε τη γέφυρα? Όχι ρε, έτσι είπα να δουλέψω τζάμπα για τη φουκαριέρα τη μάνα μου. Ρε, πήγαινε να κτίσει σου γάμ. Εντάξει, μπορεί καλά μην βρίζει. Μου έχει φάει τη ζωή αυτός ο παπομάστορας. Όχι, η γάτα έπαθε πλατυποδίαση. Καλά ρε, η Κυριακή είναι σήμερα, πού δουλεύει? Τώρα για ανέκδοτο. Τι διαφορά έχουν 10 νεκρά μωρά με μία πόρσα? Στον γκαράζ μου δεν έχω πόρσα. Άντε τώρα δουλειά μαλακισμένα. Ωραία, τυχίστηκε και η γέφυρα, άντε τώρα πάμε να τι κάνουμε. Αχ, τι θα κάνω, πού είναι, πού έχει πάει ο καταραμένος πάλι? Δεν σε θέλει, δεν είσαι αρκετά καλή, θα σε παρατήσεις το έλεγχα που του κάνει κλίμα, του σκοτώνει, βιάζει, μυστέρει, καταστρέφει. Όχι Χριστέ μου, όχι οι φωνές πάλι, όχι πάλι ο ψυχίατρος, όχι πάλι τα χάπια μου.